Δεν θέλω να επαναλαμβάνω και σχολιάστηκαν αρκετά οι δηλώσεις των εκπροσώπων του ΛΑΟΣ, αλλά θέλω να πω ότι με ενθουσίασε η πρόταση που έκανε ο συμπαθής συνάδελφος ο κύριος Γεωργιάδης. Είναι σαν το αυγό του Κολόμβου. Τι κοινός νους χρειάστηκε για να προτείνει τόσο απλή και άμεση λύση για το σοβαρότερο πρόβλημα της κοινωνίας. Τις αναταραχές, τις διεκδικήσεις, τις διαδηλώσεις, απεργίες. Είδατε, μια μονοκοντιλιά. Είναι τόσο απλό το πράγμα. Διαλύουμε τα σωματεία, καταργούμε τις απεργίες, είναι σε μία νύχτα γίνεται αυτό. Διαλύουμε τα κόμματα, κάνουμε δηλαδή μία μικρή δικτατοριούλα με συμπαθείς στρατιωτικούς κατά προτίμηση και το θέμα έληξε αυτομάτως. Νομίζω ότι πρέπει να την προσέξουμε την πρόταση και να η κυβέρνηση μπορεί να πάρει και μέτρα αν θέλει να την εφαρμόσει. Δεν θα είναι άλλωστε χειρότερα μέτρα από όλα όσα έχουν πάρθει μέχρι τώρα εναντίον του ελληνικού λαού. Υπάρχουν οι πιέσεις, οι εκβιασμοί, υπάρχει η ανεργία η οποία τσακίζει κόκαλα και υπάρχει αυτή η τρομοκρατία ενάντια στις απεργίες. Τελικά πήρατε, κύριε Υπουργέ, με τον Υφυπουργό σας μαζί, πήρατε θερμά συγχαρητήρια από το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, γιατί μπορέσατε να ταυτίσετε την απεργία με τα φυσικά φαινόμενα, με τις καταστροφές. Δεν ταυτίζονται αυτά. Φοβούμαι πολύ ότι αυτοί οι οποίοι συνέταξαν τουλάχιστον αυτό το άρθρο δεν έχουν καμία σχέση με την ελληνική πραγματικότητα. Χύθηκε πάρα πολύ αίμα για να κατακτηθεί το δικαίωμα της απεργίας. Χύθηκε πάρα πολύ αίμα για να κατακτηθούν συνδικαλιστικές και πολιτικές ελευθερίες. Χύθηκε πάρα πολύ αίμα για να μπορέσουν οι εργάτες να σηκώσουν κεφάλι και να κατακτήσουν αυτά που έχουν κατακτήσει μέχρι τα σήμερα. Για το ζήτημα της απεργίας. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ εύκολο να εκθιάζουμε το δικαίωμα στην απεργία και την επόμενη στιγμή να το αναιρούμε με αυτά που λέμε. Και τουλάχιστον αυτά που άκουσα από τον κύριο Ευθυμίου περί κανιβαλισμού ή αυτά που άκουσα από τον κύριο Υπουργό για λωστούς και σκηνές βίας, κατά τη γνώμη μου, δικαιολογούν απόλυτα τα συγχαρητήρια που έλαβε η κυβέρνηση από το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Ευχαριστώ.